Θυμίζουμε μια παλιά ιστορία, καθώς υπάρχει πλέον ξανά μια κινητικότητα. Ερώτηση προς υπουργούς ψηφιακής πολιτικής, δικαιοσύνης, διαφάνειας και προστασίας του πολίτη για τις συνακροάσεις, παρεμβολές στο τηλεφωνικό κέντρο της ΕΔΟΣ, της Κεντρικής Επιτροπής Κομμουνιστικού Κομμάτος Ελλάδος, στον Περισσό. Έχουν περάσει ήδη 2 χρόνια από τότε. Για να δούμε αν υπάρχουν απαντήσεις. Ο κ. Βασίλης Δημόπουλος, τέλος Κομμουνιστικού Κομμάτος Ελλάδος, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα, κύριε Δημόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Κουφόπουλε, και σε εσάς και στους ακροατές. Και καλή χρονιά σε όλους. Καλή με χρονιά. Δύναμη και υγεία. Λοιπόν, έχει καταθεί η ερώτηση από τους βουλευτές Παφίλη, Γκιόχα και Συντιχάκη προς τους καθήλων αρμόδιους υπουργούς ψηφιακής πολιτικής δικαιοσύνης, διαφάνειας και προστασίας του πολίτη για τα αποτελέσματα της έρευνας. Ναι, έτσι είναι. Σήμερα πράγματι κατατέθηκε αυτή η ερώτηση. Τι σας έκανε να την καταθέσετε τώρα, υπάρχει κάτι που σας ανησυχεί? Κοιτάξτε, όπως είπατε πολύ χαρακτηριστικά, έχουν περάσει 2 και πλέον χρόνια από την πρώτη καταγγελία ανακοίνωσή μας, την 1η Δεκέμβρη του 2016. Επίσης, 1,5 χρόνος από τη δεύτερη καταγγελία, 5 Απρίλιο του 2017. Και μέχρι σήμερα ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιο πόρισμα επί της έρευνας και της εξέλιξης της υπόθεσης, των υποθέσεων δηλαδή, γιατί πρόκειται για 2 κρούσματα συνακροάσεων παραμελών, δηλαδή υποκλοπών. Θεωρούμε λοιπόν ότι υπάρχει κάποια σημαντική καθυστέρηση, τα λέγαμε απαράδεκτη καθυστέρηση, ίσως κολλησιεργία στο ζήτημα αυτό της διερεύνησης. Με την εξέλιξη ψηφιακής τεχνολογίας να έχουν περάσει 2 χρόνια και να μην έχουν εντοπιστεί, να μην υπάρχει απάντηση για το τι συνέβη με βάση τα όσα έχετε καταγγείλει, προκαλεί πολύ μεγάλη έκπληξη. Ακριβώς όπως το λέτε, μπαίνει ακριβώς μεγάλο ερωτηματικό. Και τίθεται το ζήτημα. Εμείς το έχουμε κατ' επανάληψη τονίσει ότι με τα σημερινά δεδομένα της τεχνογνωσίας και της ψηλής τεχνολογίας δεν επιτρέπεται να μην μπορούν να διαλευκωθούν τέτοιες υποθέσεις. Τη στιγμή μάλιστα που υπάρχουν αξιοποιήσιμα στοιχεία. Mm-hmm. Και το λέμε αυτό και το αναφέρουμε γιατί πέρα από τις πολλές κλήσεις, τις δεκάδες κλήσεις που έχουν γίνει μέσω διαδικτύου, με απόκριση ορφανώς, έχουν γίνει και 2 συγκεκριμένες κλήσεις μέσω τηλεφωνικού δικτύου. Και για αυτές είναι ακόμα πιο εύκολο με την τεχνολογία που έχουμε. Παρέχεται δηλαδή, υπάρχει δυνατότητα να εντοπιστούν ποιοι βρίσκονται πίσω από αυτές τις κλήσεις. Και θα πει κάποιος προέρχονται από το εξωτερικό. Υπάρχει δικαστική συνδρομή. Σε μια βαθιά έρευνα μπορεί να προχωρήσουμε και να φτάσουμε εκεί για να βρεθεί ο παρεμβαίνον. Και είναι εύκολο να βρεθεί ο παρεμβαίνον, όπως σωστά είπατε, με τη σύγχρονη τεχνολογία που έχουμε σήμερα. Ναι. Με αυτή την έννοια λοιπόν καταθέτουμε, γιατί πρέπει η υπόθεση κάποια στιγμή να προχωρήσει σε βάθος, να διαλευκανθεί, να βρεθούν υπέτη, οι ένοχοι. Δεν μπορεί να κρύβονται στο σκοτάδι. Ναι, φυσικά, εννοείται. Και αν δεν... φανταστείτε τώρα, αν ένα κόμμα όπως κομμουνιστικό δεν μπορεί να πάρει απάντηση. Αντιλαμβάνεστε τι γίνεται. Από τις αρμόδιες υπηρεσίες, τι να πει και ο πολίτης. Γιατί εδώ πρόκειται για ένα τεράστιο, πολύ σωστά το θέτετε, πολύ σοβαρό ζήτημα που αφορά τι είναι το απόρριτο των επικοινωνιών. Ευρύτερα, προστασία θεμελιωδών δικαιωμάτων, το απόρριτο των επικοινωνιών του λαού. Ένα πολύ σοβαρό σημαντικό ζήτημα που πρέπει να απασχολεί την κοινωνία και την απασχολεί καθημερινά ως τέτοιο μεγάλο ζήτημα. Ναι. Μετά την ερώτηση, τι άλλο σκοπεύετε να κάνετε, γιατί φαντάζομαι ότι η κοινοβουλευτική διαδικασία είναι σημαντική. Ναι, υπάρχουν βεβαίως άλλα μέτρα που θα πάρει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Βεβαίως, εμείς με υπόμνημα που έχουμε καταθέσει και στην εισαγγελία εφετών, ζητάμε, θέτοντας τα συγκεκριμένα αυτά αξιοποιήσιμα στοιχεία, να προχωρήσει σε βάθος η έρευνα. Ξέρετε ότι πήγε να τεθεί υπόθεση στο αρχείο. Ναι, και αυτό είναι. Και ανασύρθηκε από το αρχείο. Μετά από δική σου παρέμβαση. Ακριβώς, με δικό μας υπόμνημα που καταθέσαμε στην εισαγγελία. Και υπάρχει μια επανεξέταση, να το πούμε. Εμείς θέλουμε σε αυτή τη φάση, γιατί και σήμερα λέμε, το τονίζουμε, ότι υπάρχει δυνατότητα να εντοπιστούν ποιοι βρίσκονται πίσω από τις ύποπτες κλήσεις με την υψηλή τεχνολογία που έχουμε, που υπάρχει. Γι' αυτό ακριβώς επιμένουμε και θα επιμείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Άρα δεν... παραμένετε στην ίδια γραμμή και θέλετε να πάρετε απαντήσεις, πολύ λογικό. Βεβαίως, διότι θεωρούμε ότι υπάρχει σοβαρή, απαράδεκτη καθυστέρηση, να μην πούμε κολλησιεργία των υπηρεσιών και των αρχών που εμπλέκονται στη διερεύνηση της υπόθεσης. Μάλιστα. Για να δούμε, γιατί θυμάμαστε και την προηγούμενη καταγγελία υποκλοπών που είχε γίνει από υπουργούς της κυβέρνησης. Mm-hmm. Η κυβέρνηση Καραμαλή. Και τελικά απαντήσεις συνολικές δεν δόθηκαν για μια ακόμη. Ωστόσο όμως και η σημερινή κυβέρνηση, παρά την πρώτη θέση που είχε πάρει ο Υπουργός του ψηφιακής πολιτικής, ότι θα προχωρήσει η υπόθεση σε βάθος, η διερεύνησή της,
Και παρά τις διάφορες μεγαλοστοφίες διαφόρων που κόπτονται για τη διαφάνεια και τα δικαιώματα, κανένας δεν σηκώνει το θέμα όπως θα έπρεπε. Ένα τόσο σοβαρό θέμα, επαναλαμβάνουμε, που ενδιαφέρει ευρύτερα το λαό. Είναι πολύ σοβαρό. Δεν το συζητούμε. Πρέπει να υπάρχουν κάθε φορά απαντήσεις για τέτοιου είδους ζητήματα. Όχι όπως πέφτουμε από τα σύνεφα, δεν είμαστε και. Δεν ήρθαμε χθες σε αυτή τη χώρα. Βεβαίως. Και ξέρουμε και πώς γίνονται τα πράγματα και σε ολόκληρο τον πλανήτη. Αλλά σωστά λέτε ότι, κατά τη γνώμη μου, ότι πρέπει να υπάρχουν απαντήσεις όταν υπάρχουν τόσο σοβαρές καταγγελίες.